Αυτός είναι ένας παραδοσιακός οικισμός με τις χαρακτηριστικές καλύβες των Σουάζι, των κατοίκων της Σουαζιλάνδης δηλαδή. They want to go and hunt the animals because we use animal skins to make our Swazi attire. So before the man can go and hunt, he sit there and smoke. Then while he was smoking, he should know which direction today are they going to take to go and hunt the animals. Because it was just to encourage him so that when he meet with dangerous animals, he won't be afraid. Because now in nowadays it's forbidden. Because once you're being found smoking marijuana, they just take you in jail and it's a non-bailable offense. Αυτός είναι ο βράχος που γινόταν οι εκτελέσεις. Από εκεί πηδούσανε όσοι είχαν κάνει φόνο ή όσοι έκαναν μαύρη μαγεία. Τους έριχναν ακόντια έτσι ώστε να τους αναγκάσουν να πηδήξουν από την άλλη μεριά που είναι πολύ απότομα και σκοτώνονταν. Ότι θα πετύχαινα και αγώνα εντούρο στη Σουαζιλάνδη δεν το περίμενα. Για να δούμε, θα έχει πολύ ενδιαφέρον.
can't remember. The next... Αυτός είναι ο βράχος Σιμπέμπε. Θεωρείται ο μεγαλύτερος γρανιτένιος μονόλιθος στον κόσμο. Εδώ στον Γκουένια είναι το αρχαιότερο ορυχείο του κόσμου. Έβγαζαν αιματίτη εδώ και 43.000 χρόνια. Οπότε θεωρείται το αρχαιότερο τουλάχιστον γνωστό ορυχείο του κόσμου. Από εδώ παρήγαγαν σίδηρο μέχρι και το 1977, οπότε και σταμάτησαν οι εργασίες και τώρα έχει μείνει αυτός εδώ ο λάκκος. Επίσης εδώ πέρα αυτόν τον αιματίτη τον χρησιμοποιούσαν οι σαμάνοι και τον χρησιμοποιούν μέχρι σήμερα για να αλήφουν το πρόσωπό τους, για να φτιάχνουν σκευάσματα τα οποία θεωρούν ότι τους βοηθούν. Και μάλιστα φαίνεται πως αυτή τη στιγμή υπάρχουν κάποιοι σαμάνοι εδώ πέρα κάτω στο λάκκο και κάνουν τις τελετές τους. Ουρλιάζουν, χορεύουν. Σε αυτήν την περιοχή έχουν βρεθεί τα παλαιότερα δείγματα ζωής στον κόσμο. 3,3 δισεκατομμυρίων χρόνων. Φανταστείτε, δισεκατομμυρίων. Αυτό σημαίνει 1,2 δισεκατομμύρια χρόνια αφού δημιουργήθηκε η Γη. Αυτά τα δείγματα ζωής προέρχονταν από μονοκυταρικούς οργανισμούς, από τους οποίους εξελίχθηκε η σύγχρονη ζωή, όλοι εμείς. Και αυτός εδώ ο γνευσίτης είναι 3,5 δισεκατομμυρίων χρόνων. Θεωρείται η πιο παλιά πέτρα στον κόσμο, το παλαιότερο δείγμα, μαζί με κάποια πετρώματα στην Δυτική Αυστραλία. Ώρα για άλλη μια πεζοπορία. Αυτή τη φορά στο Μαλολότια, στο Εθνικό Πάρκο. Καλά, ένα σας λέω. Εδώ δεν υπάρχει ψυχή σε ακτίνα χιλιόμετρων.
Αυτός είναι ο οικισμός του Μπουλέμπου. Χτίστηκε το 1936 για να στεγάσει 10.000 εργάτες στα 5 μεγαλύτερα ορυχεία ασβέστου. Το ορυχείο όμως άρχισε να υπολειτουργεί, κάποια στιγμή έκλεισε και έτσι μέχρι το 2003 είχαν μείνει όλο και όλο 100 κάτοικοι στο Μπουλέμπου. Εγκαταλείφθηκε ουσιαστικά ο οικισμός. Σήμερα όμως υπάρχουν κάποιοι που προσπαθούν να τον ανακτήσουν και έτσι έχουν στεγάσει εδώ πέρα αρκετά ορφανά παιδιά, γιατί ας μην ξεχνάμε πως η Σουαζιλάνδη έχει το μεγαλύτερο ποσοστό στον κόσμο ανθρώπων που πάσχουν από AIDS. Και έτσι υπάρχουν πολλά ορφανά παιδιά γιατί οι γονείς τους έχουν πεθάνει, οπότε εδώ πέρα προσπαθούν να τα στεγάσουν, να τα μορφώσουν. Υπάρχει σχολείο εδώ πέρα και επίσης παράγουν κάποια προϊόντα όπως μέλι, εμφιαλώνουν νερό και αυτά τα προϊόντα τα πουλάνε σε όλη τη Σουαζιλάνδη για να στηρίξουν την προσπάθεια αυτή που κάνουν. Έτσι τώρα αυτός ο οικισμός έχει πάρει και πάλι ζωή και μάλιστα για καλό σκοπό. Το τελεφερίκ αυτό δημιουργήθηκε από την εταιρεία που ανακάλυψε τα τελεφερίκ το 19ο αιώνα. Τότε, όταν κατασκευάστηκε το 1939, ήταν το μεγαλύτερο τελεφερίκ του κόσμου. Πήγαινε 20 χιλιόμετρα μακριά, μετέφεραν άσβεστο από αυτά τα ορυχεία στο Μπάρμπερτον της Νότιας Αφρικής. Και από εκεί πέρα μετέφεραν εδώ άνθρακα που χρειαζόταν για να παράγουν ρεύμα, όπως και ό,τι άλλο χρειαζόταν στα ορυχεία. Έτσι ήταν αρκετά εξισορροπημένο το τελεφερίκ, ώστε τα βαγόνια όπως πήγαιναν πάνω και κάτω να μην χρειάζονται πολλή ενέργεια. Αυτή η διαδρομή των 20 χιλιόμετρων έπαιρνε 6 ώρες. Κάθε βαγόνι μετέφερε περίπου 200 κιλά άσβεστου. Αυτό ήταν το φρένο εκτάκτου ανάγκης. Άμα γινότανε καμιά ζημιά, κοβόταν το ρεύμα, τίποτα, το έκανες κάπως έτσι και φρενάριζαν όλα. Μπυρίτσα θέλετε? Έχω εδώ πέρα ουισκάκι, ό,τι θέλετε. Είναι λίγο παλιά, πεπαλαιωμένη, αλλά ωραία, στόνη.